Κυρίες και κύριοι, Χριστός Ανέστη. Χρόνια πολλά. Δυστυχώς, στη διεθνή κοινότητα οι πόλεμοι και οι εξελίξεις δεν σταματούν με αφορμή τις θρησκευτικές εορτές και αυτή τη στιγμή σε διάφορα μέρη του κόσμου οι πόλεμοι συνεχίζονται, οι πολιτικές εξελίξεις επίσης, το παρασκήνιο είναι έντονο, αναδύονται νέες ιδέες, νέες αντιλήψεις, νέες τάσεις, όπως για παράδειγμα αυτή την περίοδο καθώς συλλογιζόμαστε και αναλογιζόμαστε τη σχέση ανθρώπου-Θεού, την αιωνιότητα, αρχίζει και αναδύεται ένα ερώτημα της σχέσης του ανθρώπου με τη μηχανή και πώς όλο αυτό το σύνολο άνθρωπος, μηχανή, Θεός μπορεί να προβληματίσει την ανθρωπότητα και τα ερωτήματα και τα θεολογικά και τα φιλοσοφικά που πηγαίνουμε είναι κέρια σημασίας πλέον. Θα τα δούμε όμως σε επόμενες εκπομπές μας. Σήμερα θα επιχειρήσουμε να δούμε τις εξελίξεις σε γεωπολιτικό επίπεδο στον κόσμο, κυρίως στην Ευρώπη, γιατί η Ευρώπη παρουσιάζει αυτή τη στιγμή μια εικόνα σχεδόν διάλυσης. Άλλα λέει ο Μακρόν, άλλα λέει η κυρία Μπέρμποκ, η Υπουργός Εξωτερικών της Γερμανίας, άλλα λέει ο Καγκελάριος της Γερμανίας, άλλα λέει ο Μπορέλ, ο ύπατος εκπρόσωπος εξωτερικής πολιτικής. Γενικά έχουμε μια εικόνα σύγχυσης του τι θέλει και πού οδεύει η Ευρώπη. Παρακαλέσαμε λοιπόν και είναι σήμερα μαζί μας ο κύριος Γιώργος Πρεβελάκης. Κύριε καθηγητά, χρόνια πολλά, να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε που είστε σήμερα μαζί μας. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Για να μιλήσουμε για αυτά τα ζητήματα είναι ομότιμος καθηγητής γεωπολιτικής του Πανεπιστήμιου της Σορβόνης και στο πάνελ επίσης ο πρέσβης επιτιμίου ο κύριος Ελευθέριος Καραγιάννης. Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη, κύριε πρέσβη. Και ο κύριος Σάββας Καλεντερίδης. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τις τοποθετήσεις τις σύντομες του πάνελ. Θα αρχίσουμε με τον κύριο Καραγιάννη. Θα πάμε μετά στον κύριο Καλεντερίδη. Πολύ σύντομες τοποθετήσεις για να περιορίσουμε σήμερα την εκπομπή στην 1 ώρα και να ακούσουμε θέτοντας ερωτήσεις στον κύριο Πρεβελάκη. Έχω και εγώ αρκετά να το ρωτήσω. Ας ξεκινήσουμε από τον κύριο πρέσβη. Κύριε πρέσβη, σας ακούμε. Καλημέρα σας και πάλι χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Όπως είπατε και στην εισαγωγή της εκπομπής σας, πράγματι η Ευρωπαϊκή Ένωση δίνει την εικόνα της μη ένωσης, δηλαδή υπάρχει μια διαφοροποίηση εμφανής τουλάχιστον στα θέματα εξωτερικής πολιτικής και βέβαια στα θέματα οικονομίας, αλλά πάντως κυρίως στα θέματα εξωτερικής πολιτικής. Το θέμα είναι ότι έχουμε έναν ύπατο εκπρόσωπο εξωτερικής πολιτικής, ο οποίος όμως δεν εκφράζει πάντοτε τις θέσεις των κρατών μελών. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο υπάρχει και όπως φαίνεται θα συνεχίσει να υπάρχει. Αναφερθήκατε στις εσωτερικές εξελίξεις της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, αλλά νομίζω καλό είναι να κάνουμε μια αναφορά και στις εξελίξεις στον περίγυρό μας. Δηλαδή γίνονται, θα έλεγα, τεκτονικές εξελίξεις στα θέματα της Μέσης Ανατολής, όπου αραβικές χώρες αναλαμβάνουν την πρωτοβουλία επίλυσης διαφορών και αναφέρομαι στη Σαουδική Αραβία, η οποία ανέλαβε πλέον έναν πρωταγωνιστικό ρόλο για την επίλυση του Συριακού και προσπαθεί να εντάξει την Συρία μέσα πλέον στον Αραβικό Σύνδεσμο, παρά τις αντιρρήσεις του Κατάρ, που το Κατάρ είναι αντίθετο στην ένταξη της Συρίας, σε αυτή τη φάση τουλάχιστον. Εν πάση περιπτώσει υπάρχει προσέγγιση Σαουδικής Αραβίας Ιράν και αναμένεται και η επίσκεψη του Ιρανού Προέδρου στο Ριάντ τις προσεχείς εβδομάδες. Αν αυτά τα έλεγε κάποιος πριν ακόμα και 6 μήνες, θα έλεγαν ότι είναι σενάρια φαντασίας για διάφορες εξελίξεις. Υπάρχει βέβαια το ατύχημα που συμβαίνει σήμερα, από χθες ξεκίνησε στο Σουδάν. Είναι μια εσωτερική διαπάλη μεταξύ στρατιωτικών ηγεσιών.
Η Ιορδανία εμφανίζεται επίσης να έχει ένα σχέδιο επίλυσης του Συριακού. Σε όλα αυτά η Ευρώπη είναι απούσα. Είναι απούσα, δεν καλείται καν στις συναντήσεις εκπροσωπός της από τις χώρες αυτές, παρόλο ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ισχυρούς οικονομικούς δεσμούς με την περιοχή αυτή. Αυτό είναι ένα πολύ αρνητικό στοιχείο που δεν είναι θετικό και για τις επόμενες εξελίξεις. Η Ρωσία εμφανίζεται επίσης να διαδραματίζει ένα ρόλο στο Συριακό, έχει συγκαλέσει μια συνάντηση με το Ιράν και την Τουρκία. Η Τουρκία δεν είναι τόσο εμφανής ο ρόλος της στις εξελίξεις αυτές. Υπάρχει επίσης προσέγγιση μεταξύ Αιγύπτου και Τουρκίας. Θα δούμε πόσο θα πάει, διότι υπάρχουν εγγενή προβλήματα μεταξύ των δύο χωρών. Και τα αναφέρω αυτά λίγο την επιτροχάδη, διότι για να τονίσω την απουσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι μόνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και των ηγετικών κρατών της Ένωσης, δηλαδή της Γαλλίας και της Γερμανίας. Όπως είπατε και εσείς, δυστυχώς αυτός ο άξονας Παρισίων-Βερολίνου δεν είναι πλέον τόσο ισχυρός από ό,τι φαίνεται. Ο Μακρόν πήγε στην Κίνα και έκανε διάφορες δηλώσεις οι οποίες προκάλεσαν αντιδράσεις, ακόμα και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι αντιδράσεις αυτές οφείλονται σε μια φράση την οποία είπε ότι είμαστε σύμμαχοι αλλά όχι υποταγείς των ΗΠΑ, δικαιολογώντας δηλαδή την επίσκεψή του στην Κίνα, όπου βέβαια συνοδευόταν από 50 μεγαλοεπιχειρηματίες Γάλλους. Έκανε μια σημαντική συμφωνία, η Airbus παραγγέλθηκαν 160 αεροπλάνα από τους Κινέζους και έκαναν διάφορες άλλες συμφωνίες. Κυρίως δηλαδή ο στόχος της επίσκεψης ήταν οικονομικός, από τα αποτελέσματα προκύπτει και όχι τόσο πολιτικός. Τώρα, γιατί έκανε τη δήλωση, ήθελε να δείξει ότι η Ευρώπη έχει τη δική της στρατηγική. Αυτό δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Οι προτάσεις της Γαλλίας κατ' επανάληψη ήταν καθαρά εθνικές προτάσεις, δηλαδή ακόμα και για την Ευρωπαϊκή Άμυνα, όταν προσπάθησε να φτιάξει μια Ευρωπαϊκή Άμυνα, αυτό δεν κατέστη δυνατόν. Και μάλιστα μέσα στα πλαίσια του ΝΑΤΟ και των συνόδων της Ευρωπαϊκής Ένωσης έλεγαν ότι οποιαδήποτε αμυντική υποδομή της Ευρώπης θα είναι συμπληρωματική του ΝΑΤΟ, άρα οι Ηνωμένες Πολιτείες θα ήταν και αυτές παρούσες στο αμυντικό ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Τελικά μέχρι στιγμής η όλη αυτή προσπάθεια στρέφεται προς τις αμυντικές βιομηχανίες, κυρίως δηλαδή η ομαδοποίηση των οπλικών ευρωπαϊκών συστημάτων προς όφελος των μεγάλων ευρωπαϊκών κρατών παραγωγών οπλικών συστημάτων. Όπως βλέπετε λοιπόν, το θέμα της Ένωσης θα έλεγα ότι δεν έχει τόσο βάθος και όπως έχω ξαναπεί παλιά, δεν πρόκειται περί Ευρωπαϊκής Ένωσης, παρά ενός Ευρωπαϊκού Οργανισμού Συνεργασίας. Δεν θα ήθελα να πω στα ελληνοτουρκικά, τα αφήνω στον αγαπητό φίλο Σάβα Καλεντερίδη για να τα αναπτύξει και να μην πάρω το χρόνο του. Ευχαριστώ πολύ. Σάββας Καλεντερίδης. Ναι, καλημέρα, χρόνια πολλά και από μένα, Χριστός Ανέστη. Εγώ θα ξεκινήσω από αυτό που είπε ο κύριος Πρέσβης για την προσπάθεια επίλυσης του συριακού προβλήματος, ότι είναι σε εξέλιξη 3 ή 3,5 προσπάθειες. Η μία είναι η τετραμερής της Μόσχας, δηλαδή Ρωσία, Ιράν, Συρία και Τουρκία, που θέλει να πετύχει μια λύση που θα εξυπηρετεί τα συμφέροντα της Ρωσίας στην περιοχή, στη Μέση Ανατολή και στην Ανατολική Μεσόγειο. Η άλλη προσπάθεια είναι αυτή των 9 κρατών που συγκεντρώθηκαν στην Τζέντα προχθές με πρωτοβουλία του Μπιν Σαλμάν για να καλλιεργηθεί το έδαφος τόσο ώστε να γίνει αποδεκτή η Συρία στον Αραβικό Σύνδεσμο. Το Κατάρ
με το δίκαιο, σε εισαγωγικά το δίκαιο δεν θέλει τη Συρία, γιατί το Κατάρ χρηματοδότησε όλο τον πόλεμο εναντίον του Άσαντ, που είναι από το 2011, που κόστισε τη ζωή σε 500.000 ανθρώπους και περίπου 7-8 εκατομμύρια έχουν εκπατριστεί είτε στο εσωτερικό είτε στο εξωτερικό. Υπάρχει μια τρίτη προσπάθεια αυτή της Ιορδανίας που προανέφερε ο κ. Πρέβης. Υπάρχει όμως και μια προσπάθεια ελληνική. Δηλαδή το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, σε μια έκλαμψή του, συγκαλεί στις 21 Απριλίου στην Αθήνα μια σύνοδο, στην οποία θα συμμετέχει ο ειδικός απεσταλμένος του ΟΗΕ, αξιωματούχοι από την Ευρωπαϊκή Ένωση και φυσικά η Ελλάδα, για να αποκτήσει ίσως και η Ευρώπη μια πολιτική, αν θέλετε, για το ζήτημα της Συρίας, που είναι κομβικό για τα θέματα της Μέσης Ανατολής. Όταν πριν από 2 χρόνια κάναμε με το Ελληνικό Ινστιτούτο, με το ΕΛΙΣΜΕ, έχουμε εκδώσει ορισμένα βιβλία του ΕΛΙΣΜΕ, και ορισμένοι παράγοντες του ΕΛΙΣΜΕ, στελέχη του ΕΛΙΣΜΕ στις παρουσιάσεις, μιλούσαν για την απώλεια της ηγετικής θέσης των Ηνωμένων Πολιτειών στον κόσμο και τη δημιουργία ενός πολυπολικού κόσμου. Εγώ ομολογώ ότι θεωρούσα αυτή την άποψη ίσως παρακινδυνευμένη, γιατί δεν είχα στοιχεία που να έδειχναν κάτι τέτοιο. Τελικά αποδεικνύεται ότι είχαν δίκιο και εγώ είχα άδικο. Όπως είπε ο κύριος Καραγιάννης, ο πόλεμος στην Ουκρανία έκανε πιο εμφανείς τις τεκτονικές αλλαγές που ίσως υπήρχαν και πριν τον πόλεμο. Απλά τώρα επιταχύνθηκαν και έγιναν πιο εμφανείς. Βλέπουμε λοιπόν ότι η Κίνα γίνεται ο δεύτερος παγκόσμιος πόλος μετά την Ουάσιγκτον. Δεν προλαβαίνουν να χτυπούν την πόρτα είτε του Υπουργού Εξωτερικών της Κίνας είτε του ιδίου του Σι Τζίνπινγκ. Το πήγαινε έλα δηλαδή στο Πεκίνο, θα έλεγα ότι χάσαμε και το λογαριασμό. Και σε αυτό θα ρωτήσω, θα απευθύνω μια ερώτηση στον κύριο καθηγητή. Πήγε λοιπόν εκεί ο κύριος Μακρόν, όντως προώθησε τα εθνικά συμφέροντα, όμως είπε μια κουβέντα, εκεί την είπε και στην Ολλανδία την επανέλαβε. Είπε λοιπόν, δεν είμαστε υποχρεωμένοι να παρακολουθήσουμε τις Ηνωμένες Πολιτείες και την Κίνα σε ό,τι θέλουν να κάνουν ή τέλος πάντων σχεδιάζουν να κάνουν στην Ταϊβάν. Η Ευρώπη μπορεί να είναι ένας τρίτος πόλος και να έχει τη δικιά της στάση σε αυτό το ζήτημα. Αυτό δέχθηκε απίστευτες, θα έλεγα και υβριστικές δηλώσεις. Του είπαν ότι πούλησε στην Ταϊβάν, πούλησε στα ευρωπαϊκά ιδεώδη, αυτό το αφήγημα περί της σωστής πλευράς της ιστορίας. Άντεξε ο Μακρόν, μπορεί να είναι μια εθνική θέση της Γαλλίας, Δεν τον ακούμε τον... η αλλαγή. Δηλαδή, ναι, εντάξει, εδώ είμαστε. Δηλαδή, με όσους ανθρώπους μίλησα και συζήτησα το θέμα του Μακρόν, όλοι έδωσαν δίκιο. Είναι πολύ σωστά αυτά που λέει. Και είπε και αυτό που είπατε, ότι δεν είμαστε και δουλοπάρικοι, σύμμαχοι είμαστε, δεν είμαστε δουλοπάρικοι. Και είδα την επίθεση που δέχτηκε, την πιο σκιά επίθεση δέχτηκε και από τον Ζελένσκι, αλλά και από τον Πρωθυπουργό της Πολωνίας, ο οποίος αναλαμβάνει, φαίνεται, το ρόλο του εκπροσώπου της Ουάσιγκτον στην Ευρώπη. Είπε, όχι μόνο δεν συμφωνώ με αυτά που είπε ο Μακρόν, θέλουμε περισσότερη Αμερική στην Ευρώπη. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Πρεβελάκη, να πω 2 λόγια για τα ελληνοτουρκικά και αμέσως μετά να μου απαντήσει, αν ο κύριος Σαββίδης θα συντονίσει. Αυτή η ιδέα του Μακρόν, διότι ένας φίλος γαλλοτραφής, ο κύριος Αποστολόπουλος, είπε ότι αυτή η άποψη που εξέφρασε και στην εφημερίδα των Καθολικών, ότι δεν είναι δουλεμένη άποψη και δεν είναι πολιτική της γαλλικής κυβέρνησης. Εν πάση περιπτώσει, ασχέτως του λόγου και τις προϋποθέσεις κάτω από τις οποίες είπε αυτή την άποψη ο Μακρόν, τι τύχη έχει καταρχάς να αποκτήσει ισχυρά ερίσματα στη Γαλλία και εκείθεν, μια που ζήσετε και κοντά στις Βρυξέλλες και σε ολόκληρη την Ευρώπη. Πριν μας απαντήσει ο κ. Πρεβελάκης, να πω μόνο λίγο για τα ελληνοτουρκικά κάτι. Καταρχάς, ο αγώνας ο προεκλογικός στην Τουρκία εξελίσσεται και πραγματικά πιθανόν να δούμε, να χρησιμοποιήσω και έναν ποδοσφαιρικό όρο, ένα ντέρμπι και στην πρώτη Κυριακή και στη δεύτερη. Πολύ γρήγορα, ο Κιλισδάρογλου μέχρι πριν από 10 μέρες, σε όλες τις δημοσκοπήσεις και τις φιλικές των εταιριών που είναι φιλικές προς τον Ερντογάν,
έπαιρνε από 5 έως 15 μονάδες πάνω από τον Ερντογάν. Όταν μπήκε στο παιχνίδι ο Μουαρέ Μιντζέ, ένας άνθρωπος του βαθέως κράτους που προέρχεται από τα σπλάχνα του κόμματος του Κιλισντάρογλου, αλλά άνθρωπος με ισχυρούς δεσμούς με το βαθύ κράτος, παίρνει από 5 έως 8%, το οποίο το αφαιρεί όλο από τον Κιλισντάρογλου και τελικά βλέπουμε ότι στις περισσότερες προηγείται με 1-2 μονάδες πλέον ο Κιλισντάρογλου. Άρα θα έχουμε ένα ντέρμπι μέχρι τις εκλογές, θα περιμένουμε τις άλλες εξελίξεις. Να σημειώσω μόνο κάτι που αφορά και την Ελλάδα. Ένα εξαιρετικό άρθρο, κύριε Σαββίδη, απευθύνομαι σε εσάς πιο πολύ, γιατί έχετε και την ιστοσελίδα, και στον κύριο Καραγιάννη, του Μουντάζ του Κιοξάλ. Ο άνθρωπος αυτός ήταν διοικητής στην υπηρεσία πληροφορών, διπλωμάτης, Σολμές Κιοξάλ, ο οποίος έγραψε ένα άρθρο και απαριθμεί τις δυνατότητες παρέμβασης ξένων στις εκλογές στην Τουρκία και αναφέρεται κυρίως στη Ρωσία και στην Κίνα. Θα το μεταφράσουμε, είναι ένα πολύ σημαντικό άρθρο. Και να κλείσω λέγοντας ότι υπήρχε μία πληροφορία ή θα έλεγα φήμη ότι οι Έλληνες αξιωματούχοι, πολιτικοί και στρατιωτικοί, δεν θα επισκεφτούν φέτος τα νησιά για να μην ενοχληθεί η Τουρκία στο πλαίσιο ίσως κάποιες συμφωνίες που έχει γίνει στο παρασκήνιο. Και είδαμε πραγματικά με έκπληξη, μέχρι σήμερα τουλάχιστον από όσο έχω δει, κανένας πολιτικός αξιωματούχος ή και αξιωματικός ανώτατος δεν επισκέφθηκε τα νησιά. Ενώ πέρυσι, αν δεν κάνω λάθος, η κυρία Πρόεδρος της Δημοκρατίας νομίζω ότι ήταν στο Αγαθονήσι. Αυτό πιστεύω ότι κάτι δείχνει και ίσως να επαληθεύει την πληροφορία που υπερασπίζεται με πάθος ο κύριος Κωτάκης, που λέει τους σεισμούς, η σταδιακή αποστρατικοποίηση των νησιών σε βάθος 5 ετίας. Αυτό, η απουσία Ελλήνων αξιωματούχων, ίσως να είναι ένα από τα πρώτα στάδια. Είναι ο κύριος Πρωθυπουργός της Δίνο. Η Τίνος δεν είναι ανατολικό με Αιγαίο. Λοιπόν, ωραία. Ευχαριστώ κύριε Καλεντερίδη. Πάμε στον κύριο Πρεβελάκη. Ακούσατε κύριε καθηγητά τους συνομιλητές μας. Θα ήθελα και εγώ να σας θέσω ορισμένες ερωτήσεις πριν την πρώτη σας τοποθέτηση, γιατί θέλουμε να εστιάσουμε λίγο και στην Ευρώπη και στη Γαλλία. Η πρώτη ερώτησή μου είναι αυτή: τι σημαίνει αυτονομία της Ευρώπης που είπε ο κύριος Μακρόν σε σχέση με τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά αναφορικά μόνο με την Κίνα? Δηλαδή, στις άλλες περιπτώσεις δεν θα έχουμε αυτονομία, ή και γιατί ειδικά στην Κίνα? Επίσης, αυτό το μπέρδεμα, ας το πούμε έτσι, να λέει άλλα πράγματα ο Γάλλος πρόεδρος, άλλα πράγματα η Υπουργός Εξωτερικών της Γερμανίας, άλλα να υποστηρίζει ο κύριος Σόλτς. Υπήρξε και μια επιστολή 93 στελεχών του Σοσιαλδημοκρατικού Κόμματος που έλεγε, που ουσιαστικά διαφωνούσε με την κυρία Μπέρμποκ. Δεν είναι εικόνα μια συγκροτημένης υπόστασης όπως πρέπει ή υποτίθεται είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Να σας ακούσουμε, έχουμε και άλλες ερωτήσεις στην πορεία. Από εδώ και πέρα εσάς θα ρωτάμε, σας ακούμε. Λοιπόν, είναι τα φαινόμενα μιας εποχής μετασχηματισμών, κατά την οποία δεν έχουν ξεκαθαριστεί οι βασικές τάσεις. Είμαστε σε μια φάση μετάβασης από μια εποχή, από μια γεωπολιτική δομή σε μια άλλη γεωπολιτική δομή. Μια φορά σκέφτομαι την περίοδο αμέσως μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και πριν αρχίσει ο ψυχρός πόλεμος. Βλέποντας τα πράγματα έτσι με αναχρονική ματιά, έτσι όπως είμαστε συνηθισμένοι στο πλαίσιο του ψυχρού πολέμου, με 2 στρατόπεδα, με τη Σοβιετική Ένωση, τον εχθρό της Δύσης κτλ. Δεν συνειδητοποιούμε ότι στη μεταβατική περίοδο ανάμεσα στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τον ψυχρό πόλεμο δεν ήταν καθόλου δεδομένο πως θα ήταν οι συμμαχίες. Ήταν ακόμα εχθρός η Γερμανία και η Σοβιετική Ένωση ήταν ο φίλος. Βέβαια, κάποια στιγμή τα πράγματα καταστάλαξαν και κατόπιν είχαμε μια μεγάλη περίοδο κατά την οποία το πλαίσιο ήταν δεδομένο. Είμαστε πάλι σε μια τέτοια φάση. Δεν ξέρουμε πού θα πάει το σύστημα. Ορισμένα πράγματα που τα θεωρούμε δεδομένα σήμερα, όπως είναι, ας πούμε, η σύγκληση Ευρώπης Ηνωμένων Πολιτειών, μπορεί να μην ισχύουν στο μέλλον. Μιλάμε για πολυπολικό σύστημα. Είναι φανερό ότι
Το σύστημα που υπήρχε με μια κυρίαρχη ηγεμονική δύναμη τελειώνει. Νομίζω ότι πάμε προς ένα κόσμο πολυπολικό και κατατεμαχισμένο. Δηλαδή πολυπολικό από την άποψη, θα έλεγα, την πολιτική και κατατεμαχισμένο από την άποψη την οικονομική. Γιατί κατά την κρίση μου αυτά είναι σε μεγάλο βαθμό συνέπειες της υπερβολής της παγκοσμιοποίησης, η οποία δημιούργησε σειρά από εντάσεις, προκάλεσε κρίσεις. Η οικονομική κρίση ήταν συνέπεια ενός συστήματος το οποίο είχε διασυνδεθεί υπερβολικά και εξακολουθεί να είναι, και αυτή είναι η ανησυχία, ότι οπουδήποτε μια κρίση μπορεί να μεταδοθεί αστραπιαία. Και κατόπιν έχουμε βέβαια την κλιματική κρίση, η οποία και αυτή δημιουργεί πολύ μεγάλες εντάσεις και ερωτηματικά σε σχέση με τον, αν θέλετε, με τον αναπτυσσόμενο κόσμο, ο οποίος λέει ότι εσείς οι δυτικοί καταστρέψατε το περιβάλλον και τώρα θέλετε να μας εμποδίσετε να αναπτυχθούμε. Η υγειονομική κρίση, κατόπιν φυσικά το ουκρανικό, η ενεργειακή κρίση. Αυτά είναι συνέπειες της παγκοσμιοποίησης, και μια άλλη συνέπεια της παγκοσμιοποίησης είναι, νομίζω, η κακή ψυχολογία, η κακή σχέση ανάμεσα στους διάφορους λαούς. Η αντίληψη ήταν με την παγκοσμιοποίηση ότι με το να επικοινωνούν οι λαοί θα γνωριστούν καλύτερα και θα έχουμε τις προϋποθέσεις για ειρήνη. Έχει γίνει ακριβώς το ανάποδο. Όσο πιο πολύ επικοινωνούμε, τόσο εντείνονται οι δυσπιστίες, η ξενοφοβία. Λοιπόν, επομένως είμαστε σε έναν κόσμο που συνταράσσεται από πολλαπλές κρίσεις, ο οποίος δεν έχει βρει την ισορροπία του, και μέσα σε αυτό το πλαίσιο μπαίνει το θέμα της Ευρώπης, που σημαίνει δύο πράγματα. Το ένα ερώτημα είναι πού θα βρεθεί η Ευρώπη στο νέο σύστημα το οποίο θα διαμορφωθεί σε 5, σε 10 χρόνια. Πού θα βρεθεί? Θα είναι δίπλα στην Αμερική ή θα προσπαθήσει να φτιάξει ένα δικό της πόλο? Και αυτός ο πόλος τι μορφής θα είναι? Θα είναι γύρω από το γαλλογερμανικό άξονα? Αυτό δημιουργεί εντάσεις στο εσωτερικό της Ρωσίας. Οι χώρες οι οποίες αισθάνονται στο περιθώριο, και κυρίως οι χώρες οι οποίες ζουν με τον εφιάλτη της σοβιετικής εμπειρίας, αυτό ενδεχομένως το βλέπουν αρνητικά, γιατί από τη μια μεριά θέλουν την προστασία των Ηνωμένων Πολιτειών απέναντι στη Ρωσία, αλλά επίσης και διότι ένας τέτοιος γαλλογερμανικός άξονας θα κυριαρχηθεί από τη Γερμανία, που και πάλι αυτές οι χώρες έχουν κακές εμπειρίες από τη Γερμανία. Είναι θέματα τα οποία νομίζαμε ότι ανήκαν πια στην ιστορία, ότι είχαν φύγει. Είναι παλιά θέματα, δεν είναι καινούργια θέματα. Είναι τα θέματα της ευρωπαϊκής γεωπολιτικής κατά το 19ο, κατά τον 20ο αιώνα, τα οποία ξαναέρχονται στην επιφάνεια. Ναι, γιατί έρχονται σε αυτή τη συγκυρία? Έχετε δίκιο. Παλιά υποτίθεται ότι με την Ευρωπαϊκή Ένωση τα είχαμε ξεπεράσει. Άρα η Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν ένα διάλειμμα. Κοιτάξτε, η Ευρωπαϊκή Ένωση λειτουργήσε στο επίπεδο της οικονομικής ενοποίησης, πράγματι. Στο επίπεδο το πολιτικό, η Ευρωπαϊκή Ένωση ζούσε κάτω από τη σκιά των Ηνωμένων Πολιτειών. Δηλαδή, το ενοποιητικό στοιχείο πολιτικά της Ευρώπης ήταν η Αμερική. Από τη στιγμή που τίθεται θέμα να απομακρυνθούμε, να αυτονομηθούμε από τις Ηνωμένες Πολιτείες, βγαίνουν από το κουτί της Πανδώρας όλοι οι δαίμονες. Λοιπόν, επομένως, δεν είναι περίεργα αυτά που βλέπουμε. Και πάλι θα έλεγα ότι είμαστε πάλι σε ένα κλασικό θέμα της γεωπολιτικής. Αν μεταφερθούμε στις αρχές του 20ου αιώνα, η συζήτηση ήταν με τον περίφημο Άγγλο γεωπολιτικό, τον Μάκιντερ, ο εφιάλτης των Άγγλων, ότι μπορούσε να διαμορφωθεί ένα σύνολο το οποίο να κινείται γύρω από τη Γερμανία και τη Ρωσία.
Και αυτό βέβαια θα έβαζε σε δεύτερη μοίρα τον αγγλοσαξονικό κόσμο. Μην θεωρούμε ότι ο πόλεμος της Ουκρανίας είχε απομακρύνει τη σχέση ανάμεσα στην Ευρώπη και τη Ρωσία. Μπορεί να δούμε αύριο μια Ρωσία η οποία να εμφανιστεί με ένα πρόσωπο ή ένα προσωπείο εκπολιτισμένο και να δούμε τις δομικές, αν θέλετε, συμπληρωματικότητες ανάμεσα στην Δυτική Ευρώπη και τη Ρωσία να αναδύονται. Και αυτός είναι προφανώς ο εφιάλτης των Αμερικανών που θέλουν να το εμποδίσουν. Όλοι της Ευρώπης ή γενικά ή ειδικά της Γερμανίας με τη Ρωσία? Γιατί ο φόβος ήταν ο άξονας Γερμανίας-Ρωσίας, ο γεωπολιτικός φόβος του Μακίντερ. Κοιτάξτε, προφανώς η σχέση Ρωσίας-Γερμανίας από άποψη οικονομική είναι πάρα πολύ ισχυρή. Γιατί η Γερμανία έχει αυτά και είχε και έχει αυτά που λείπουν από τη Ρωσία και η Ρωσία έχει αυτά που λείπουν από τη Γερμανία. Το χώρο, τους φυσικούς πόρους κτλ. Η Γαλλία και αυτή έχει παραδοσιακά πολύ μεγάλους δεσμούς με τη Ρωσία. Και βέβαια είναι και το θέμα σε αυτό τον γαλλογερμανικό άξονα, ποιος θα έχει τον πρώτο ρόλο. Αυτή τη στιγμή, έτσι όπως εμφανίζεται, τον πρώτο ρόλο τον έχει η Γερμανία, γιατί οικονομικά κυριαρχεί. Και επίσης αυτό που είδαμε και πέρασε λιγάκι στα ψηλά, το οποίο είναι συνταρακτικό, είναι ότι η Γερμανία μετατρέπεται στην τρίτη παγκόσμια στρατιωτική δύναμη. Λοιπόν, επομένως βλέπουμε μια Γερμανία η οποία θα είναι ισχυροποιημένη. Βέβαια, αυτή τη στιγμή η Γερμανία είναι σε κάποια πολιτική διάλυση. Αλλά και αυτό μπορεί να μην κρατήσει αιωνίως. Η ιστορία της Γερμανίας είναι ένα πήγαινε-έλα ανάμεσα σε κακοφωνία και εξαιρετικό συγκεντρωτισμό. Με τη Μέρκελ είμαστε σε μια φάση αρκετά συγκεντρωτική. Τώρα έχουμε πάει σε αυτή την πολυφωνία τη γερμανική που την αδυνατίζει. Αλλά αν μεταφερθούμε, ας πάρουμε την υπόθεση σε 5 χρόνια ή 10 χρόνια, η Γερμανία έχει φτιάξει μια τεράστια στρατιωτική μηχανή. Έχει ξεπεράσει την κακοφωνία και έχει πάει αντίθετα σε μια ενιαία θέληση για κυριαρχία. Πάμε σε μια γερμανική Ευρώπη και αυτό είναι ο εφιάλτης μιας χώρας σαν την Πολωνία, είναι ο εφιάλτης της. Δηλαδή η Πολωνία που αναφέρθηκε βρίσκεται ανάμεσα στο φόβο της Ρωσίας αλλά και το φόβο της Γερμανίας. Επομένως, τι άλλο μπορεί να κάνει παρά να στραφεί στις ΗΠΑ. Κύριε καθηγητά, επειδή γενικά η εκτίμηση ότι η οικονομική ισχύς της Γερμανίας της έδινε την δυνατότητα να κυριαρχήσει στην Ευρώπη είναι γενική αποδοχή, πώς εξηγείται το ότι χθες ο κύριος Ντομπρόφσκι, ο επίτροπος της Κομισιόν, είπε ότι υπάρχει ένα όχι της Κομισιόν στην αξίωση της Γερμανίας για αυστηρούς δημοσιονομικούς κανόνες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, πώς μπορούν να αρνούνται τα άλλα κράτη, τα οδύναμα οικονομικά, μια αξίωση οικονομικής φύσεως που άπτεται του πυρήνα του οικονομικού προβληματισμού. Δεν είναι κάτι περιφερειακό. Είναι η πολιτική που θα ακολουθήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πώς το εξηγείτε? Είναι και αυτό μια μεγάλη συζήτηση, η οποία δεν έχει λήξει, γιατί υπάρχει αντιπαράθεση ανάμεσα στα κράτη τα οποία είναι περισσότερο υπέρμαχοι μιας αυστηρότητας οικονομικής και τα άλλα κράτη τα οποία θέλουν μια πιο ελαστική. Τώρα στην Ευρώπη κυριαρχούσε η πρώτη τάση, αλλά με τις κρίσεις που περνάμε βλέπουμε ότι έχουμε πάει προς την άλλη κατεύθυνση. Και αυτό δεν έχει ισορροπήσει και φυσικά και στα θέματα τα οικονομικά υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες συζητήσεις και πολύ μεγάλες διαφωνίες. Ποια είναι η σωστή μέθοδος για να ξεπεράσουμε τα προβλήματα. Αλλά θα έλεγα ότι έχουμε και ένα άλλο στοιχείο το οποίο είναι καθοριστικό και δεν λέγεται ίσως λιγότερο. Είναι το θέμα του πώς αντιδρούν οι πολίτες
ως ψηφοφόροι. Γιατί αυτό που βλέπουμε είναι, καταρχήν το βλέπουμε στη Γαλλία, έτσι, αυτή την εκτεταμένη διαμαρτυρία για πράγματα τα οποία τουλάχιστον στην Ελλάδα μας φαίνονται πάρα πολύ λογικά, δηλαδή το θέμα των συντάξεων, ότι πώς είναι δυνατόν να αρνείται ο κόσμος κάποια προσαρμογή ενός συνταξιοδοτικού συστήματος, το οποίο προφανώς είναι ξεπερασμένο τόσο από τις οικονομικές συνθήκες όσο και από τις δημογραφικές συνθήκες. Έχουμε διαμαρτυρίες οι οποίες δεν έχουν στόχο. Παλιά, όταν είχαμε τα μεγάλα κινήματα διαμαρτυρίες, υπήρχε μια πρόταση. Μπορεί να ήταν ουτοπική, αλλά υπήρχε μια πρόταση. Πρόσταση της αριστεράς, πρόταση κομμουνιστική κτλ. Αυτή τη στιγμή αυτά τα κινήματα διαμαρτυρίας δεν έχουν πρόταση. Είναι απλώς διαμαρτυρία. Κύριε Πρεβελάκη, θυμάμαι, επειδή έρχεται και ο Μάης και μας είχε δελεάσει στην νεότητά μας, η πρόταση που είχε «Είμαστε ρεαλιστές, ζητάμε το αδύνατο». Δεν ήταν πρόταση, ήταν. Απλώς ήταν αμφισβήτηση μιας πορείας. Ναι, αλλά μετά το Κομμουνιστικό Κόμμα τους προσγείωσε, γιατί μετατράπηκε το σύνθημα σε καλύτερους μισθούς για τους εργάτες. Οπότε μπήκε σε ένα κανάλι. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι εδώ έχουμε το κίνδυνο του λαϊκισμού. Δηλαδή, μην πάμε μακριά. Το είδαμε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και ο εφιάλτης είναι να ξαναγυρίσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες στο λαϊκισμό. Αλλά μπορεί να επεκταθεί και σε άλλες χώρες. Άρα, βλέπετε εκεί πώς έρχεται το πολιτικό να δέσει με το οικονομικό. Τι οικονομική πολιτική πρέπει να ακολουθήσουμε για να αποτρέψουμε αυτού του είδους τη λαϊκιστική εξέλιξη? Πρέπει να μοιράσουμε χρήματα. Πού θα τα βρούμε τα χρήματα? Δεν υπάρχουν. Παντού καταλήγουμε σε αδιέξοδα. Γιατί έχουμε μοιράσει χρήματα, έχουμε ξαναμοιράσει με τις διάφορες κρίσεις. Το χρέος έχει εκραγεί. Η Γαλλία είναι μια χώρα με μεγάλο χρέος. Μάλιστα. Κύριε Πρέσβη, τι λέτε εσείς? Θα ήθελα σε αυτά τα οποία έθιξε ο κύριος καθηγητής να αναφέρω ότι η σχέση Ηνωμένων Πολιτειών με την Ευρώπη δεν πρόκειται να αλλάξουν βασικά, διότι και δεν πρόκειται να υπάρξει και ευρωπαϊκή απαγκίστρωση από τις Ηνωμένες Πολιτείες, όχι γιατί δεν θα το θέλουν οι Ευρωπαίοι, αλλά δεν θα το θέλουν οι Αμερικανοί. Οι σχέσεις των Ηνωμένων Πολιτειών με τον ευρωπαϊκό χώρο είναι σχέσεις ασφάλειας για τις Ηνωμένες Πολιτείες, κυρίως στρατιωτικής ασφάλειας έναντι του κινδύνου εξ Ανατολών. Οι Αμερικανοί βλέπουν την Ευρώπη ως μία buffer zone, μία ζώνη ουδετερότητας μεταξύ αυτών και της Ανατολής, συμπεριλαμβανομένης της Ρωσίας φυσικά. Οι σχέσεις της Γερμανίας με τη Ρωσία βρίσκονται πάντοτε υπό ενδελεχή έρευνα των Ηνωμένων Πολιτειών, διότι δεν θέλανε να επανέλθει το κλίμα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, όταν ξεκίνησε με τις αρχικές συμφωνίες Χίτλερ και Σοβιετικής Ενώσεως. Οι Αμερικανοί δεν θέλουν να δουν την Ρωσία να επηρεάζει τον ευρωπαϊκό χώρο του τέστην τα σύνορα του Ατλαντικού προς Ανατολάς των ΗΠΑ να έχουν να αντιμετωπίσουν μια ρωσική επιρροή. Άρα για τις Ηνωμένες Πολιτείες ο χώρος ο ευρωπαϊκός πρέπει να βρίσκεται πάντοτε υπό μια επιρροή. Δεν θα έλεγα έλεγχο, αλλά υπό μια επιρροή. Απλώς να σας πω ότι αυτή τη στιγμή η απεξάρτηση της Ευρώπης από τις Ηνωμένες Πολιτείες είναι λίγο δύσκολο να συμβεί από απόψεως στρατιωτικής. Οι Ηνωμένες Πολιτείες διατηρούν στον ευρωπαϊκό χώρο μια πολύ σημαντική στρατιωτική παρουσία. Και επειδή μερικοί θεωρούν ότι η παρουσία των Ηνωμένων Πολιτειών στην Τουρκία είναι σημαντική, αρκεί να σας πω ότι η μεγαλύτερη αεροπορική δύναμη σε αριθμό ανδρών και οπλικών συστημάτων των Ηνωμένων Πολιτειών δεν βρίσκεται στην Τουρκία. Η Τουρκία είναι προτελευταία από απόψεως σημασίας για τις αεροπορικές αμερικανικές δυνάμεις. Απλώς αναφέρω ένα στοιχείο, είναι στη Γερμανία. 16.000 άνδρες
των αεροπορικών δυνάμεων των ΗΠΑ εδράζουν στην Γερμανία. Αυτό δίνει και τη σημασία της αμερικανικής πολιτικής. Ο ρόλος της Πολωνίας έγινε πιο σημαντικός για τις Ηνωμένες Πολιτείες, για την Ευρωπαϊκή Ένωση, το χώρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μετά την αποχώρηση των Βρετανών. Μέχρι τότε το παιχνίδι το παίζανε οι Βρετανοί, οι οποίοι περισσότερα προβλήματα δημιουργούσαν στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν θα αναφερθώ συγκεκριμένες περιπτώσεις Βρετανών οι οποίοι μπλοκάρανε προϋπολογισμούς, όχι μόνο τους οικονομικούς αλλά και τους στρατιωτικούς κτλ. Εν πάση περιπτώσει, τώρα πλέον δεν μπορούν να επηρεάσουν την Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι δεν συμμετέχουν, μόνο στο ΝΑΤΟ, αλλά τώρα το ρόλο το παίζει η Πολωνία, η οποία έχει και ιστορικά τραύματα, όπως είπε και ο κ. καθηγητής, τόσο με τους πρώην Σοβιετικούς νυν Ρώσους, όσο και με τους Γερμανούς. Ως εκ τούτου, από απόψεως λοιπόν συνοχής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αν θα παραμείνει ως Ένωση ή θα έχουμε άλλους κραδασμούς, νομίζω η χρονική περίοδος, η κρίσιμη για τις σχέσεις μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και για τις σχέσεις ΗΠΑ Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι η λήξη του Ουκρανικού. Κάποια στιγμή το Ουκρανικό θα λήξει. Υπέρ των Ρώσων, κατά των Ρώσων, υπέρ των Ουκρανών, κατά των Ουκρανών, θα λήξει. Σε κάποια περίοδο θα λήξει. Όταν λοιπόν λήξει το Ουκρανικό, τότε θα πρέπει να αναδιαμορφωθούν οι σχέσεις που θα υπάρχουν μεταξύ της Δύσης, Ηνωμένων Πολιτειών Ευρωπαϊκής Ευρώπης, εν πάση περιπτώσει, με την Ρωσία. Πώς θα διαμορφωθούν? Αυτό θα είναι ένα κρίσιμο ιστορικό γεγονός, μια καμπή στο πώς θα διαμορφωθούν πλέον οι σχέσεις μεταξύ αυτών των δύο συνασπισμών. Πολυπλοκότητα δεν βλέπω αυτή τη στιγμή. Θα πρέπει να σας πω ότι ακόμα και οικονομικά οι χώρες του BRICS, που είναι η Βραζιλία, είναι η Ρωσία, το Ιράν, η Κίνα και η Νότιος Αφρική, οι βασικοί, γιατί εντάσσονται και άλλες χώρες πλέον, έχει ξεπεράσει οικονομικά, τα ΑΕΠ της έχουν ξεπεράσει το ΑΕΠ των 7 πλουσιότερων χωρών του κόσμου. Η Ινδία μαζί με την Κίνα βρίσκονται οικονομικά στην Μεσόγειο. Να σας υπενθυμίσω ότι η Κίνα έχει πάρει ένα κομμάτι του Ισραηλινού λιμανιού της Χάιφας και τώρα το υπόλοιπο το πήραν οι Ινδοί. Δηλαδή δεν έχουμε πλέον δυτικές επενδύσεις σε περιοχές γεωστρατηγικές που ενδιέφεραν τη Δύση, αλλά ανατολικών χωρών. Αυτά όλα ανατρέπουν τις, όπως είπε και ο κύριος καθηγητής, τις μέχρι σήμερα δεδομένες σχέσεις, συσχετισμούς δυνάμεων. Βρισκόμαστε σε μια νέα δομή συσχετισμών δυνάμεων και θεωρώ για τον ευρωπαϊκό χώρο κρίσιμη καμπή τη λήξη του Ουκρανικού. Το πώς θα λήξει και ποιες σχέσεις θα διαμορφωθούν. Κύριε καθηγητά. Συμφωνώ, οι δεσμοί ανάμεσα στην Ευρώπη και τις ΗΠΑ είναι πάρα πολύ ισχυροί, αναμφίβολα, και η σχέση της Ευρώπης με τη Ρωσία προφανώς αποτελεί κυρίαρχο ζήτημα για την Αμερική και τον αγγλοσαξονικό κόσμο, τόσο ως πραγματικότητα, όσο και θα έλεγα, ως γεωπολιτική αναπαράσταση. Δηλαδή, ο ρόλος του Μάκιντερ υπήρξε καθοριστικός στο πώς βλέπουν τον κόσμο ή τον ευρωπαϊκό κόσμο από την πλευρά της Αμερικής. Μόνο ένα ερωτηματικό θέτω, που είναι οι εσωτερικές πολιτικές εξελίξεις της ΗΠΑ. Αυτό νομίζω ότι είναι ο μεγάλος κίνδυνος μπροστά μας. Δηλαδή, αυτές οι αναλύσεις που κάνουμε στηρίζονται σε μια ορθολογική Αμερική. Αλλά είδαμε τους Αμερικανούς να λειτουργούν μη ορθολογικά. Και είναι ένα ερώτημα κατά πόσον η αμερικανική ελίτ με τις αξίες της και με τη μέθοδο της, αυτή η Αμερική την οποία εκτιμούσαμε, θαυμάζαμε, δεν είναι σίγουρο ότι επιβιώνει. Εάν, ας πούμε,
μετά τις εκλογές δούμε να κυριαρχεί ξανά ο τραμπισμός. Υπάρχει και στην αμερικανική παράδοση και μία ισχυρή τάση προς τον απομονωτισμό. Λοιπόν, επομένως, τα διεθνή έρχονται και δένουν με την εσωτερική πολιτική παντού, κάνοντας βέβαια το σύστημα πολύ πιο ασταθές και πολύ πιο αβέβαιο. Εκεί είναι το ερώτημα. Και σε αυτό θα μπορούσε να προσθεθεί και το θέμα ότι κατά καιρούς ακούγονται φωνές στην Αμερική, ας αφήσουμε την Ευρώπη, γιατί το κύριο πρόβλημά μας είναι η Κίνα και μην ξοδεύουμε δυνάμεις προς την Ευρώπη. Από αυτήν την άποψη φυσικά το ουκρανικό τους έκανε μεγάλη ζημιά, διότι τους ανάγκασε να ασχοληθούν ξανά εκεί που λέγανε ότι ας αφήσουμε τώρα την Ευρώπη, ξαφνικά είναι αναγκασμένοι να ασχοληθούν με την Ευρώπη. Δεν το επεδίωξαν δηλαδή το ουκρανικό, λέτε. Νομίζω ότι ο Μακρό με τη θέση που πήρε δεν εξήγηλε την αυτονόμηση της Ευρώπης, αλλά έκανε αυτό που λέγαμε τα παλιά χρόνια στον χώρο της αριστεράς, έκανε ζήμωση. Πετάει μια ιδέα με τη σκέψη ότι αυτή η ιδέα μπορεί να εξαπλωθεί και να έχει αποτέλεσμα σε 5 χρόνια. Αλλά την πετάει. Και από αυτήν την άποψη βέβαια είναι επικίνδυνο, γιατί μην ξεχνάμε ότι σε αυτές τις χώρες που έχουν πολλά ερωτηματικά, όλοι λέμε τι καλό που είναι η αυτονομία της Ευρώπης, να μην ακολουθεί τις Ηνωμένες Πολιτείες κτλ. Είναι καλό ή κακό ανάλογα με το που βρίσκεσαι. Όπως είπαμε, για την Πολωνία δεν είναι καλό. Οι Πολωνοί δεν το βλέπουν καλά, ούτε και οι άλλες χώρες της Βαλτικής. Εμείς πώς το βλέπουμε εμείς? Γιατί εμείς είμαστε ανάμεσα στην Ευρώπη και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και η συνεννόηση της Ευρώπης με τις Ηνωμένες Πολιτείες μας συμφέρει. Η αντιπαράθεση μας βάζει σε πολύ σοβαρά διλήμματα. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Σαββίδη, να προσθέσω κάτι σε αυτό το οποίο είπε ο κύριος καθηγητής για τον Μακρό. Να θυμίσω, κύριε καθηγητά, ότι ο Μακρό αυτά τα θέματα αποστασιοποίησης, περισσότερης ανεξαρτησίας, αυτονομίας ευρωπαϊκής έναντι των ΗΠΑ, δεν είναι η πρώτη φορά που τα λέει τώρα. Τα είχε πει το 2017 στην περίφημη ομιλία του στη Σορβόνη το Σεπτέμβριο του 2017, όπου είχε καθαρίσει και μάλιστα κάποιους άξονες ευρωπαϊκής δραστηριότητας, οι οποίες όμως δεν είχαν καμία απήχηση. Επανήλθε πάλι, αλλά οφείλω να σας πω ότι κατά την εκτίμησή μου ο Μακρόν είναι ένας συμπαθής άνθρωπος. Είχα την τύχη να τον συναντήσω, εν πάση περιπτώσει, μια φορά, αλλά δίνει την εικόνα ότι είναι ένας απόφοιτος της ΕΝΑ, της Εθνικής Σχολής Διοίκησης, της περίφημης σχολής, οι οποίοι έχουν θεωρητικές προσεγγίσεις, αλλά απέχουν από την πραγματικότητα, από την ζώσα πραγματικότητα. Ο κύριος Μακρόν, λοιπόν, αν θέλει πραγματικά να υπάρξει ένα ηγετικό πρόσωπο στον ευρωπαϊκό χώρο, σε μια μορφή De Gaulle ή ακόμα και Giscard d'Estaing ή Πομπιντού, μιλάω για κάποιους προκατόχους του, θα πρέπει να προσγειωθεί λίγο στην πραγματικότητα, να δει πραγματικά ποιες είναι οι δυνατότητες της Ευρώπης στο σημερινό γίγνεσθε και μετά να χαράξει μια γεωστρατηγική. Ο Μακρόν χαράζει μια γεωστρατηγική αγνοώντας τα δεδομένα. Και εκεί είναι που αποδυναμώνει όχι μόνο την γαλλική εξωτερική πολιτική, αλλά αποδυναμώνει και την ευρωπαϊκή πολιτική. Μάλιστα. Θέλετε να προσθέσετε κάτι πριν δώσω το λόγο στον κύριο Καλεντερίδη, κύριε καθηγητά? Όχι, δεν θα διαφωνήσω και ενδεχομένως ο Μακρόν, αν νομίζει ότι υπηρετεί το ηγεμονικό προφίλ της Γαλλίας, αλλά ίσως υπηρετεί το ηγεμονικό προφίλ της Γερμανίας. Λοιπόν, ο κύριος Καλεντερίδης έχει το λόγο να κάνει την τοποθέτησή του και την ερώτησή του. Εγώ θεωρώ ότι μπορεί εξ αντικειμένου να έχει τη μορφή ζήμωσης η δήλωση του Μακρόν, αλλά είναι μια δήλωση που υπαγορεύτηκε από τις αναγκαιότητες της συγκυρίας. Δηλαδή, διαβάζω ότι οι Ιάπωνες και Αμερικανοί αξιωματούχοι, οι οποίοι διατηρούν την ανωνυμία τους, τα γνωστά, λένε ότι στη Σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών που θα γίνει προσεχώς στην Ιαπωνία, τον G7, και στη συνέχεια τον
Σύνοδο Κορυφής, θεωρείται βέβαιο ότι το θέμα της ασφάλειας της Ευρώπης σε σχέση με την Ουκρανία, του πολέμου στην Ουκρανία δηλαδή, και της Ταϊβάν, θα αυτό που θέλουν να κάνουν. Ναι, αυτό που θέλουν να κάνουν είναι να σύρουν την Ευρώπη σε όποια κατάσταση ή ένταση ή κρίση ή πόλεμο εξελιχθεί μεταξύ της Κίνας και της Ταϊβάν. Και εκεί είναι οι αντιστάσεις και του Μακρόν και των 93 Γερμανών, βουλευτών των Σοσιαλδημοκρατών, οι οποίοι υπενθύμησαν ότι το εμπορικό δούνε και λαβίν Γερμανίας-Κίνας είναι 250 δισεκατομμύρια ευρώ. Τριπλάσιο από ό,τι Γερμανίας-Ρωσίας. Άρα, δικαίως η Ευρώπη δεν είναι θέμα ότι σηκώνουν την σημαία της Επανάστασης απέναντι στην Αμερική. Θα είναι καταστροφικό για την Ευρώπη να συμπαραταχθεί με όλο τον υπόλοιπο κόσμο έναντι της Κίνας. Θα είναι απολύτως καταστροφικό. Επίσης, υπάρχει ένα ζήτημα, και εδώ προς τον κύριο καθηγητή, τον κύριο Πρεβελάκη. Ο πρώην Υπουργός Οικονομικών των Ηνωμένων Πολιτειών και καθηγητής στο Χάρβαρντ τώρα, είπε ότι αναφερόμενος στην ηγεμονική θέση των ΗΠΑ στον κόσμο, που είναι σε κίνδυνο, ο ίδιος το ομολόγησε, είπε ότι σε σχέση με τον ρόλο που παίζει η Κίνα πλέον στο διεθνές σκηνικό, ότι ένας πρωθυπουργός κάποιας αναπτυσσόμενης χώρας, μιλώντας μαζί του, του είπε το εξής: οι Κινέζοι μας δίνουν ένα αεροδρόμιο, δηλαδή λένε θα σας φτιάξουμε ένα αεροδρόμιο για να σας εξυπηρετήσουμε, και οι Αμερικανοί μας δίνουν μια διάλεξη. Όσο πάμε με αυτόν τον τρόπο να διατηρήσουμε την επιρροή που ασκούσαμε στον κόσμο, θα χάνουμε, είπε ο καθηγητής, ο πρώην Υπουργός Οικονομικών. Και είπε και το εξής: λέει, έχουμε το αφήγημα ότι βρισκόμαστε στη σωστή πλευρά της ιστορίας, επικαλούμενοι τις δημοκρατικές αρχές δημοκρατίας και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Όμως, ο κόσμος συσσωματώνεται στην άλλη πλευρά, στη λάθος πλευρά της ιστορίας, που τελικά εμείς είμαστε οι απομονωμένοι και αυτή είναι πιθανότατα για αυτούς, εμείς είμαστε στη λάθος. Αυτή είναι η πολλή, αυτή είναι και η ισχυρή. Άρα, εδώ σε έναν κόσμο που αλλάζει ραγδαία, εγώ σας θυμίζω το χθεσινό άρθρο της Welt, που λέει στο λυκόφως του δολαρίου, που είναι και αυτός ένας παράγοντας επικυριαρχίας της Αμερικής στον κόσμο. Εάν λοιπόν τίθεται να αμφιβόλω ως αποθεματικό νόμισμα και το δολάριο, εδώ κάπου πάει ο κόσμος. Και η Ευρώπη, επαναλαμβάνω, όχι σηκώνοντας τη σημαία της εξέγερης απέναντι στην Αμερική, αλλά για να προστατέψει τον εαυτό της, τα συμφέροντά της, κάτι πρέπει να κάνει σε αυτόν τον καινούργιο κόσμο. Άρα δεν ξέρω για ποιο λόγο το είπε ο Μακρόν. Είναι ένα θέμα που πρέπει να συζητηθεί στην Ευρώπη. Και φυσικά θα προκύψει η σύνθεση. Και αντιλαμβάνομαι και τις ενστάσεις και τις φοβίες της Πολωνίας ή των βαλτικών χωρών. Οι βαλτικές χώρες, νομίζω ότι η Εστονία, νομίζω έχει 30% Ρώσους. Είναι ελάχιστος ο πληθυσμός, το 30% είναι Ρώσοι. Φοβούνται ότι αν δεν έχουν κάποια ασπίδα, μέσω αυτών των πολιτών θα ξαναμπούν στην επιρροή της Μόσχας. Άρα υπάρχουν ενστάσεις. Αλλά η Ευρώπη δικαιούται και υποχρεούται, θα έλεγα, να αναζητήσει το δικό της ρόλος, ο οποίος, αν θέλετε, μπορεί να συμφέρει και την Αμερική. Να είναι συμπληρωματικός της Αμερικής, αλλά να είναι διακριτός. Και γι' αυτό ρώτησα και τον κύριο καθηγητή, αν υπάρχει πιθανότητα, έστω υπομορφή ζήμωσης, και με τα προβλήματα και με τις αντιθέσεις, αυτή η ιδέα να καλλιεργηθεί και στο Παρίσι και στις Βρυξέλλες και στο Βερολίνο και όπου αλλού. Να απαντήσω. Σας ακούμε, κύριε καθηγητά. Να προσθέσω για να κερδίσουμε χρόνο 2-3 ακόμα ερωτήσεις. Τις θυμάστε του κυρίου Καλεντερίδη. Υπάρχει μια ερώτηση μέσα σε αυτό το πλαίσιο που περιγράφηκε. Ποια πολιτική θα μπορούσε να ακολουθήσει η Ελλάδα? Και έχω εγώ μια απορία. Εάν ο Μακρόν αυτή τη στιγμή εκφράζει την πλειοψηφία του προβληματισμού και της κοινωνίας στη Γαλλία, ή εάν κινήματα σαν και αυτά, κίτρινα γυλαίκα ή το συνταξιοδοτικό, το οποίο δεν ξέρω αν είναι περιορισμένο στη σύνταξη ή απλώς η σύνταξη είναι μια αφορμή για μια εξέγερση, μήπως ξαναπάμε σε μια εποχή
ενός νέου Μάη, δηλαδή μήπως οι συνθήκες έχουν ικανοποιηθεί ώστε αυτό που πυροδότησαν εξεγέρσεις παλιά αφομοιώθηκε από την κοινωνία ως κάτι νέο, έζησε με αυτό, έχουν αναδυθεί νέες ανάγκες και αυτές οι ανάγκες, επειδή δεν γίνονται στο επίπεδο των κυβερνήσεων, προβάλλονται σαν κοινωνικό αίτημα. Σας ακούμε και σιγά σιγά ολοκληρώνουμε την εκπομπή. Πολλές ερωτήσεις, θα προσπαθήσω να απαντήσω σύντομα. Για το θέμα... Ο κύριος Καλεντερίδης θέλει να... Ναι. Εγώ θέλω να προσθέσω το εξής ως ερώτημα. Προχθές η Ρωσία με τη Σαουδική Αραβία έκαναν μια απλή κίνηση. Ανακοίνωσαν μέσω του ΟΠΕΚ που τον ελέγχουν, ανακοίνωσαν τη μείωση της παραγωγής του πετρελαίου. Αυξήθηκε η τιμή του πετρελαίου και αύξησαν ταυτόχρονα και τα έσοδά τους. Και με τον τρόπο αυτό οδηγούν στην περαιτέρω καταστροφή την οικονομία, για την Ευρώπη μιλάω. Δηλαδή θέλω να πω ότι πλέον έχουν εργαλεία, η Σαουδική Αραβία στρέφει το πρόσωπό της, αποστρέφει από την Αμερική και πάει στην Κίνα ή όπου αλλού. Ότι δημιουργούνται πλέον σε χώρες και σχηματισμούς ασθενέστερους από την Ευρώπη καινούργια δεδομένα που πρέπει η Ευρώπη αυτά να τα αναλύσει. Αυτό ήθελα να πω. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Σαββίδη, μια μικρή παρένθεση σε αυτό το οποίο είπε ο κύριος Καλεντερίδης. Η Σαουδική Αραβία αποστρέφει το πρόσωπό της από τις Ηνωμένες Πολιτείες, διότι οι Ηνωμένες Πολιτείες την εγκατέλειψαν. Δεν δέχθηκαν το αίτημά της για αμυντική κάλυψη της Σαουδικής Αραβίας, το οποίο το αρνήθηκαν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Γι' αυτό και η Σαουδική Αραβία προσήγησε πλέον τον εχθρό της, το Ιράν, φοβούμενη ότι σε περίπτωση σύραξης Ισραήλ-Ιράν θα εμπλακεί και αυτή στη σύραξη ως θύμα της Ισραηλινο-Ιρανικής διένεξης. Οι Ηνωμένες Πολιτείες εγκατέλειψαν τη Σαουδική Αραβία και η Σαουδική Αραβία χάραξε τη δική της πολιτική. Ενώ οι Ηνωμένες Πολιτείες την εγκατέλειψαν, η αμυντικά την υποστήριξε η Ελλάδα, στέλνοντας Patriot. Πολύ καλά κάναμε. Βεβαίως. Πολύ καλά κάναμε. κάναμε. Κύριο Πρεβελάκη, και με την παρέμβασή του θα ολοκληρώσουμε την εκπομπή. Καταλαβαίνω, πρέπει να έχω 5 λεπτά, κάτι τέτοιο. Οπότε θα προσπαθήσω να απαντήσω συνθετικά. Νομίζω ότι έχουμε ζήσει για ένα πολύ μεγάλο διάστημα στην άνεση της αμερικανικής ηγεμονίας και προστασίας. Προστασία προφανώς, γιατί οι Ηνωμένες Πολιτείες ανέπτυξαν ένα σύστημα στρατιωτικό εξαιρετικά ισχυρό, το οποίο τους επέτρεπε να κυριαρχούν και να δίνουν πολλές μάχες, τις οποίες δεν τις κέρδισαν όλες, είχαν και πολλές αποτυχίες, αλλά εν πάση περιπτώσει εντυπωσίαζαν με τη δύναμή τους. Αλλά όχι μόνο, υπήρξε και το soft power, υπήρξε και η αντίληψη ότι οι Αμερικανοί τρόποντινά σκεφτόντουσαν για τους υπόλοιπους. Και επομένως δίπλα στο αμυντικό μέρος έχουμε και το ρόλο της Αμερικής, όχι μόνο στην σύνδεσή της με την Ευρώπη, αλλά και στη διαχείριση των παραδοσιακών προβλημάτων της Ευρώπης, που είναι οι συγκρούσεις εσωτερικές. Δεν υπάρχει Ευρωπαϊκή Ενότητα. Ζήσαμε λοιπόν ένα μεγάλο διάστημα σε αυτή την άνεση, όπου μπορούσαμε να διαμαρτυρόμαστε για τους Αμερικανούς, αλλά τελικά αυτό μας επέτρεπε ένα είδος υλικής και κυρίως πνευματικής τεμπελιάς. Και τώρα το πρόβλημα είναι ότι αυτό πια οι Αμερικανοί αποτυγχάνουν να το προσφέρουν. Γιατί αποτυγχάνουν να το προσφέρουν? Και πάλι νομίζω ότι πρέπει να δούμε το εσωτερικό, δηλαδή τι γίνεται μέσα στις Ηνωμένες Πολιτείες ή τι έχει γίνει μέσα στις Ηνωμένες Πολιτείες, που είναι μια κοινωνία η οποία έχει ζήσει βαθύτατους μετασχηματισμούς το τελευταίο διάστημα. Και επίσης εγώ θεωρώ ότι φανήκανε ορισμένα βασικά ελαττώματα του αμερικανικού τρόπου να σκέφτονται και να χειρίζονται τα πράγματα, τα οποία καλύφθηκαν για ένα μεγάλο διάστημα, κυρίως μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, χάρη στην εισρωή Ευρωπαίων διανοουμένων.
Δηλαδή, αν δούμε την Αμερική, τα αμερικάνικα πανεπιστήμια μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, είναι γεμάτα από Ευρωπαίους. Και αυτοί που έχουν την ηγεσία είναι οι Ευρωπαίοι. Επομένως, είναι τελικά οι Ευρωπαίοι που σκέφτονται μέσα στην Αμερική και η Αμερική σκέφτεται για την Ευρώπη. Λοιπόν, όλα αυτά αυτή τη στιγμή έχουν αδυνατήσει και νομίζω ότι και οι Αμερικανοί βάλανε μια ορολογιακή βόμβα η οποία έχει σκάσει τώρα και η οποία αφορά το εκπαιδευτικό του σύστημα. Δηλαδή, αν θυμόμαστε, είναι στην Αμερική που ξεκίνησε η αντιαυταρχική εκπαίδευση. Να μην κουράζονται τα παιδιά, να μην βάζουν μεγάλη προσπάθεια τα παιδιά, Πού έχουμε φτάσει αυτή τη στιγμή? Να έχουμε έναν πληθυσμό αμερικανικό, του οποίου το πνευματικό, το μορφωτικό επίπεδο είναι πάρα πολύ χαμηλό. Δηλαδή, αν συγκρίνουμε Αμερική και Ρωσία, η Ρωσία κράτησε ένα εκπαιδευτικό σύστημα ισχυρό και η Σοβιετική Ένωση είχε ένα εκπαιδευτικό σύστημα μαζικό ισχυρό. Και είναι ένα όπλο. Για τον μέσο όρο προφανώς λέτε, γιατί υπάρχουν... Ναι, καλά, βέβαια. Ναι, αλλά ο μέσος όρος έχει σημασία όταν οι άνθρωποι ψηφίζουν. Εκεί είναι το πρόβλημα. Ότι όταν έχεις ένα πληθυσμό ο οποίος έχει χαμηλό μορφωτικό επίπεδο, όταν θα έρθει να ψηφίσει, και μάλιστα σε μια εποχή όπως σήμερα, όπου έχουμε όλα τα τεράστια μέσα για την παραπληροφόρηση. Επομένως, ακόμα και αν υπάρχει μια ελίτ που σκέφτεται, αυτή κινδυνεύει να σαρωθεί από πολιτικούς οι οποίοι εκμεταλλεύονται αυτού του είδους το κλίμα. Άρα το πρόβλημα, νομίζω ότι το κεντρικό πρόβλημα βρίσκεται εκεί. Τώρα, εκεί θα μπορούσε να υπάρχει μια ευρωπαϊκή απάντηση, ότι αυτή την πνευματική ηγεσία που μας λείπει, να την αναπληρώσουμε εμείς που, εν πάση περιπτώσει, έχουμε κρατήσει μια παιδεία και ένα πολιτισμό. Αλλά βέβαια το πρόβλημα είναι πάλι η ενότητα. Δηλαδή, να θυμηθούμε λίγο, πάμε λίγο πίσω στην αρχαιότητα. Τη σοφία την είχαν οι Έλληνες. Αλλά οι Έλληνες ήταν διασπασμένοι, δεν μπορούσαν να συντονιστούν. Και επομένως, αν δεν είχε βρεθεί η Ρώμη να απορροφήσει αυτή τη σοφία και να τη μετατρέψει σε πολιτική δύναμη, δεν θα μπορούσε να έχει προχωρήσει η αρχαιότητα. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρεβελάκη. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Ευχαριστώ τον κύριο Πρέσβη. Κύριε Πρέσβη, να είστε καλά. Και εσάς, κύριε Καλεντερίδη. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ και εσάς που μείνατε και σήμερα μαζί μας, μας παρακολουθήσατε. Χριστός Ανέστη.